Στο εφηβικό δωμάτιο που έμελε να γίνει δωμάτιο του μαρτυρίου για το 19χρονο Νικόλα, αλλά και στο σαλόνι του σπιτιού όπου βρέθηκαν ίχνη τελετής με αποκρυφιστικά σύμβολα και πεντάλφες, ενδεχομένως να κρύβονται, σύμφωνα με την εισαγγελέα, οι απαντήσεις γύρω από το αποτρόπαιο σκηνικό θανάτου του στις 14 Ιουλίου του 2022. Η οικογένεια του άτυχου φοιτητή από τα Σπάτα 20 μήνες μετά κάνει λόγο για αστοχίες, παραλήψεις αλλά και καθυστερήσεις στην έρευνα. Υποστηρίζουν ότι το παιδί τους δολοφονήθηκε και δηλώνουν ικανοποίηση για την απόφαση της εισαγγελέως να δώσει εντολή για περαιτέρω έρευνα, παρότι η υπόθεση αρχικά δηλώθηκε ως αυτοκτονία. Τα κενά τα οποία εντόπισε η εισαγγελέας που χειρίζεται την υπόθεση την οδήγησαν στο να ζητήσει προκαταρκτική εξέταση προκειμένου να τις προσκομιστούν η τεχνική έκθεση πραγματογνώμονα ιατροδικαστή και νέες συμπληρωματικές καταθέσεις μαρτύρων. Ζητά ακόμη να τις κατατεθούν χειρόγραφα του άτυχου νεαρού, τα οποία οι γονείς θεωρούν κρίσιμα για τη διερεύνηση της υπόθεσης, καθώς περιέχουν αποκρυφιστικά σύμβολα και οδηγίες που παραπέμπουν σε τελετουργικό μαύρης μαγείας. Σε αυτή τη σελίδα, σκισμένη από τετράδιο, ο Νικόλας έγραψε τι ήθελε να κάνει εκείνο το μοιραίο βράδυ με το ολόγιομο φεγγάρι, τη μεγαλύτερη πανσέλινο του έτους. Έγραψε στα αγγλικά, με καλλιγραφικά γράμματα. Σημείωσε ένα-ένα τα βήματα. Ακολούθησε πιστά τις οδηγίες. Ίσως το πιο σημαντικό κομμάτι στο πάζλ του σκηνικού ενός φρικτού θανάτου. Τα λόγια του στο χαρτί είναι αποκαλυπτικά. Ζητά τη δύναμη του φεγγαριού για να κατασκοπεύσει κάποιο άτομο. Απαντήστε τώρα στην ερώτησή μου με ειλικρίνεια, ασχέτως εάν το επιτρέπει. Κοιτάζω μέσα στο μυαλό του. Δεν ισχύουν κανόνες. Σκέψεις και ιδέες στο μυαλό του αποκαλύπτονται μπροστά στα μάτια μου. Διεισδύω στο μυαλό του με το διαπεραστικό μου βλέμμα. Δεν υποπτεύεται τίποτα κάτω από όλη αυτήν την τελετουργία. Δώσε μου απαντήσεις σε ό,τι αναζητώ, γιατί αυτό το άτομο δεν θα έδινε. Η εισαγγελέα ζητά διευκρινήσεις για τη σειρά των γεγονότων την ημέρα θανάτου του φοιτητή, καθώς κάποιες από τις καταθέσεις μαρτύρων φέρεται να παρουσιάζουν αντιφάσεις στη χρονική σειρά των όσων διαδραματίστηκαν. Αντιφάσεις που μπορεί ενδεχομένως να σχετίζονται με την έντονη συναισθηματική φόρτιση και το σοκ της στιγμής, αλλά που ωστόσο προκαλούν σύγχυση για το ποιος ήταν πού, πότε και γιατί. Κομβική η μαρτυρία του κλειδαρά που κλήθηκε από τη μητέρα να πάει στο σπίτι της οικογένειας στα Σπάτα. Στους αστυνομικούς 5 μέρες μετά το θάνατο του φοιτητή φέρεται να υποστήριξε μεταξύ άλλων. Ξεκλείδωσα την κεντρική πόρτα του πρώτου ορόφου της οικίας και αμέσως η μητέρα έτρεξε στο δεύτερο όροφο και στο δωμάτιο που βρισκόταν ο γιος της. Εκείνη την ώρα είχε εισέλθει και ο μικρότερος γιος της από το παράθυρο της κουζίνας, όπου είχα μπει κι εγώ, και έτρεξε και αυτός με τη μητέρα του στο δεύτερο όροφο συνοδεία αστυνομικών. Τότε άκουσα να μου φωνάζει η μητέρα να ανέβω γρήγορα, να ανοίξω την πόρτα του δωματίου του γιού της στο δεύτερο όροφο, αλλά επειδή τα εργαλεία μου τα είχα αφήσει στη βεράντα της κουζίνας, βγήκα για να τα παραλάβω και μετέπειτα να ανέβω στο δεύτερο όροφο. Πριν προλάβω να ανέβω με τα εργαλεία μου, άκουσα τις φωνές της μητέρας. Όταν ανέβηκα τις σκάλες, πριν μπω στο δωμάτιο του γιού της, βρισκόταν στο διάδρομο 2 αστυνομικοί και ο ένας εξ αυτών μου είπε να μην μπω στο δωμάτιο, καθώς η μητέρα είχε σπάσει μόνη της την πόρτα και είχε μπει εντός του δωματίου μαζί με το μικρότερο γιο της. Εκείνη τη στιγμή άκουσα τη μητέρα να φωνάζει: «Χρειάζομαι ένα μαχαίρι». Μέσα στα εργαλεία μου είχα κοφτάκι και ρώτησα τους αστυνομικούς εάν το χρειάζονταν. Μου είπαν να μπω στο δωμάτιο με το κοφτάκι και όταν μπήκα, είδα τη μητέρα να κρατάει στην αγκαλιά το γιο της, ο οποίος ήταν γυμνός,
κρεμασμένος από το λαιμό με κορδόνι, σε πόμολο κάθε της ντουλάπας του δωματίου του και με τα χέρια του δεμένα με κορδόνια από τους καρπούς πίσω από την πλάτη. Ο κλειδαράς αναφέρει πως εκείνος έκοψε με ένα κοφτάκι τα σχοινιά από το λαιμό και τα χέρια του παιδιού. Για το αν υπήρχαν άλλοι στο δωμάτιο εκείνη τη στιγμή, είπε πως είδε 2 αστυνομικούς στο διάδρομο έξω από αυτό. Όταν το τούνελ εντόπισε τον κλειδαρά, εκείνος περιέγραψε κάπως διαφορετικά τα όσα έζησε. Η μητέρα ήταν η πρώτη που ανέβηκε πάνω και από όσο άκουσα εγώ έσπασε την πόρτα του δωματίου του παιδιού της και μπήκε μέσα. Αργότερα που ανέβηκα ήταν μόνο για να δώσω το κοφτάκι μου για να κόψουν το κορδόνι στα χέρια του παιδιού. Την ώρα που μάζευα τα εργαλεία μου στον κάτω όροφο, μου φώναξε ένας αστυνομικός εάν έχω κάτι να κόψουμε αυτό που έχει στα χέρια του, γιατί δεν μπορούσαν να το κόψουν. Η μητέρα του ούρλιαζε, ήταν σε κατάσταση σοκ και εγώ όταν άκουσα ότι υπάρχει κρεμασμένο παιδί σοκαρίστηκα. Δεν ξέρεις πώς να αντιδράσεις και τι να κάνεις, πώς να βοηθήσεις. Ακολούθησα τον αστυνομικό και μπήκα την ώρα που προσπαθούσαν να λύσουν τα κορδόνια που δεν λύνονταν έτσι όπως είχαν σφίξει από την πίεση και τα έκοψα με τον κόφτη μου. Οι αστυνομικοί ήταν παρόντες στο δωμάτιο εκείνη την ώρα? Ναι, βεβαίως. Στα χέρια εσείς κόψατε τα κορδόνια? Ναι, με τη μύτη του κόφτη. Η μητέρα μας είπε ότι τη βοηθήσατε να κατεβάσει το παιδί. Εγώ βοήθησα στο να κόψουμε τα κορδόνια. Τίποτα άλλο δεν έκανα. Δεν πειράξα καθόλου το παιδί. Το είχαν ήδη ξαπλωμένο κάτω.